Η κατανάλωση αλκοόλ από ανηλίκους είναι μια μεγάλη πληγή που δύσκολα από ό,τι φαίνεται θα κλείσει. Για το θέμα αυτό θα συζητήσουμε με τον κύριο Γιάννη Ανιφαντάκη, συνεργάτη του Ερευνητικού Εργαστηρίου Αλκοολογίας στο Τμήμα Ιατρικής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Καλησπέρα σας, κύριε Ανιφαντάκη. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, δύο διαφορετικά περιστατικά, τα οποία σημειώνονται λίγα 24 ώρα μετά από μια εκδήλωση ευαισθητοποίησης κατά του αλκοόλ, τουλάχιστον της κατάχρησης. Είναι λίγο θλιβερό. Είναι πολύ θλιβερό, αλλά είναι και πολύ θετικό το ότι το παιδάκι το εξάχρονο τα κατάφερε και είναι στη ζωή. Διότι υπάρχουν άλλα περιστατικά από πολύ μικρά παιδιά τα οποία δεν τα καταφέρνουν, μετά από λάθη που κάνουν και οι ενήλικες, που μπερδεύουν τη ρακή με το νερό και βάζουν στον πιπερό μέσα ρακή αντί για νερό. Έχουμε τέτοια περιστατικά όπου τα μωράκια δεν τα καταφέρνουν και δυστυχώς φεύγουν από τη ζωή. Οπότε τυχερό ήταν το εξάχρονο παιδί. Βέβαια, δημιουργεί το ενδιαφέρον ότι πήγε άνοιξε το ψυγείο με δικιά του πρωτοβουλία, προφανώς από περιέργεια ή από επιθυμία να μιμηθεί συμπεριφορές μεγάλων για να νιώσει και αυτός προφανώς μεγάλος. Άρα, τι είναι αυτό που φταίει και τα παιδιά ενδεχομένως μπουν στη διαδικασία να δοκιμάσουν από πολύ νεαρή ηλικία αλκοόλ? Είναι τα λάθος πρότυπα, είναι η περιέργεια, είναι η μαγιά, αυτό που λέμε συνήθως, ή κάτι άλλο? Μπορεί να είναι όλα αυτά μαζί και πιθανόν να είναι όλα αυτά μαζί. Σίγουρα τα παιδιά έχουν μια υγιή περιέργεια και θέλουν να ανακαλύπτουν τον κόσμο που βρίσκεται γύρω τους. Αλλά από την άλλη πλευρά, καθήκον των γονιών, των μεγάλων, των ενηλίκων, όλων, είδαμε και στο σπίτι τι έγινε, είναι αυτό να θέτουν κάποια όρια και να μπορούν να τηρούν και να εφαρμόζουν τα όρια αυτά, τα οποία όρια δρούν προστατευτικά προς τα άτομα τα οποία τα έχουν ανάγκη. Διότι το μικρό παιδί ή ο έφηβος έχει ανάγκη από κάποια όρια τα οποία τον προστατεύουν από κάποιες συμπεριφορές που είναι επικίνδυνες. Για το παιδάκι αυτό μπορούμε να μιλήσουμε και για ένα ατύχημα οικιακό που έγινε μέσα στο σπίτι, όπως έχουμε κάποια άλλα μπουκάλια με καθαριστικά μέσα ή με υγρά τα οποία δεν θα πρέπει να έχουν να έρθουν σε επαφή τα παιδιά, τα οποία έχουν και ένα καπάκι ασφαλείας που ανοίγει κάπως δύσκολα. Τώρα βέβαια η ποσότητα αυτή που ήπιε το παιδί, αν είναι όλα αυτά έτσι όπως τα ακούσαμε, μας ανησυχεί πάρα πολύ, διότι γνωρίζουμε ότι το αλκοόλ είναι ουσιαστικά μια τοξική ουσία, είναι μια καρκινογόνος ουσία, είναι μια ψυχότροπη και ψυχοτρόπος ουσία. Συνδυάζει δηλαδή πάρα πολλές ιδιότητες, έχει μεγάλη διαπερατότητα στον οργανισμό μας, περνάει τα όρια του, την παριέρα του εγκεφάλου, αλλά και την παριέρα του πλακούντα, στην έγκυο γυναίκα, και φτάνει πάρα πολύ εύκολα σε διάφορα σημεία του σώματος όπου άλλες ουσίες δεν φτάνουν. Αυτό τι θα πει? Θα πει ότι όταν το αλκοόλ περάσει στον εγκέφαλο και είναι σε μεγάλη ποσότητα, πάει στο κέντρο της αναπνοής και ουσιαστικά μπλοκάρει την αναπνοή, οπότε υπέρχεται θάνατος από ασφυξία. Αυτό που λέμε από υπερβολική δόση και στους τοξικομανείς. Ας λάβουμε υπόψη μας ότι ο άνθρωπος μέχρι την ηλικία των 18 ετών δεν είναι έτοιμος να επεξεργαστεί το αλκοόλ σαν οργανισμός, διότι λείπουν τα ένζημα αυτά στο ύπαρ, στο σηκώτη, τα οποία μετατρέπουν το αλκοόλ σε κάτι άλλο, γιατί το αλκοόλ ουσιαστικά είναι άχρηστο για τον οργανισμό μας, δεν το χρειαζόμαστε σε κάτι. Δεν είναι ούτε βιταμίνες, ούτε πρωτεΐνες, ούτε κάτι άλλο το χρήσιμο. Οπότε προσπαθεί με πολύ κόπο το ύπαρ να μετατρέψει το αλκοόλ σε κάτι διαφορετικό που να μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο οργανισμός. Τα παιδιά λοιπόν και μέχρι την ηλικία των 16-17 ετών δεν έχουν αυτό το ένζυμο. Οπότε το αλκοόλ παραμένει μέσα στον οργανισμό για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Να σας ρωτήσω κάτι. Αυτή η αθώα κίνηση που πολλές φορές γίνεται από τους γονείς και στο πλαίσιο ενδεχομένως ενός αστείου, να βάζουν τα παιδιά τους να δοκιμάζουν λίγο, ένα δαχτυλάκι κρασί, ένα δαχτυλάκι μπύρα, μπορεί να είναι όντως αθώο ή να οδηγήσει σε άλλες καταστάσεις? Είναι υπερβολή η δεύτερη εκδοχή που σας δίνω? Τι να σας πω, εγώ δεν τη θεωρώ καθόλου αθώα. Είναι σαν να βάζουμε το παιδί μας μέσα στη φωτιά. Είναι αθώο να βάλεις το παιδί μέσα στη φωτιά? Δεν νομίζω ότι είναι αθώο πράγμα. Διότι είναι μία μίηση, σε μία συνήθεια, η οποία στη χώρα μας, στην πατρίδα μας, είναι πολύ διαδεδομένη. Έχουμε τις συνήθειες να πίνουμε, να κάνουμε, να ράνουμε. Έχουμε μεγάλα ποσοστά, παραδείγματος χάρη, εφήβων σε οξία τοξίκωση, σε μέθη δηλαδή, με συγχωρείτε, στα καρναβάλια. Παράδειγμα, στην Πάτρα έχουμε μεγάλο αριθμό νέων οι οποίοι καταλήγουν στις πρώτες βοήθειες, αλλά εδώ και στην Κρήτη φέτος είχαμε αριθμό εφήβων οι οποίοι έκαναν αναλόγιστη κατανάλωση αλκοόλ. Αυτό το πράγμα χρειάζεται μία μίμηση. Δεν είναι μόνο περιέργεια, δεν είναι μόνο περισκεψία, δεν είναι μόνο το εφηβικό που λέμε ότι ο έφηβος τα δοκιμάζει όλα. Διότι το αλκοόλ δεν πάβει να είναι μία ψυχότροπη, μία ναρκωτική ουσία ουσιαστικά. Και εισάγουμε στον εαυτό μας, στον οργανισμό μας, ένα πράγμα το οποίο μας κάνει κακό.
Αυτό πότε το λέμε στο παιδί το 6χρονο, το 7χρονο που του λέμε δοκίμασε λίγο? Δεν το λένε ποτέ. Ένα εσωστρεφές παιδί είναι και πιο ευάλωτο στο να παρασυρθεί, ας πούμε, από μια παρέα ή ένα παιδάκι με χαμηλή αυτοεκτίμηση? Αυτό λίγο αργότερα θα λέγαμε, στην εφηβεία. Στην εφηβεία, ναι. Στην εφηβεία. Στην εφηβεία ή αν υπάρχουν άλλα προβλήματα όπως η υπερκινητικότητα, όπου όταν το παιδάκι καταλάβει ότι με το αλκοόλ ηρεμεί, το χρησιμοποιεί σαν κατασταλτικό, γιατί το αλκοόλ είναι κατασταλτικό του κεντρικού νευρικού συστήματος του ανθρώπου και με την έννοια αυτή πάει στα κέντρα που λέγαμε πριν και μας σταματάει την αναπνοή. Οπότε ένα εφήβος, ο οποίος έχει κάποια δυσκολία κοινωνικοποίησης, θέλει να μιμηθεί τους άλλους, θέλει να νιώσει λίγο πιο μεγαλύτερος ή μεγαλύτερη, γιατί τα κορίτσια είναι στο χορό, δεν είναι μόνο τα αγόρια, μπορεί να προσφύγει στον μπαστούνι αυτό, στο δεκανίκι αυτό και να νιώσει πιο δυνατός, πιο ωραίος. Άρα ο κίνδυνος ελοχεύει, είτε υπάρχει το πρότυπο του αλκοόλ μέσα στο σπίτι, είτε αυτό απουσιάζει. Ο κίνδυνος, ναι, βρίσκεται παντού. Βρίσκεται έτσι παντού, και το αλκοόλ είναι μια ουσία που την περιέχουν τα ποτά ουσιαστικά. Το βρίσκουμε στα φαρμακεία με άλλη μορφή, στα σούπερ μάρκετ με άλλη μορφή. Αλλά το αλκοόλ το βρίσκουμε σε όλα τα ποτά που τα βρίσκουμε παντού. Αυτό που λέγαμε τώρα πριν για το σπίτι, που είπε το ρεπορτάζ, πολύ ενδιαφέρον για το σπίτι, είναι ότι η ευθύνη του ενήλικα, του παντοπόλη, του σούπερ μάρκετ, του οποιοδήποτε, του μπάρνου, του ταβερνιάρη, που βλέπει μια παρέα από ανήλικους να αγοράζουν ή να παραγγέλνουν ποτά. Εφόσον τον καλύβει και ο νόμος, έπρεπε να πει παιδιά από 18 και πάνω μπορείτε να πιείτε. Αλλά ποιος ταβερνιάρη, σούπερ μάρκετ ή οποιοδήποτε μπάρμαν το κάνει αυτό το πράγμα? Οπότε χρειάζεται από τη μεριά μας, σαν γονείς, σαν μέλη μιας κοινωνίας, η ευθύνη και η υπευθυνότητα να απαιτήσουμε να προστατεύουν τα παιδιά μας. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα να σας ρωτήσω λίγο πριν κλείσουμε, αν τέτοιου είδους καταστάσεις είναι προθάλαμος για κάτι άλλο, για ναρκωτικά, για χειρότερο εθισμό, για τέλος πάντων πιο τραβηγμένες καταστάσεις, και τι μπορούν να κάνουν οι γονείς? Ναι, ας το πάρουμε ανάποδα. Όταν συζητάμε με ανθρώπους που κάνουν κατανάλωση αλκοολούχων ποτών σε παθολογικό επίπεδο, τους ρωτάμε πώς άρχισες, αρχίσαν κάπως έτσι. Mm-hmm. Δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι ότι ένα παιδί το οποίο θα μεθύσει στα 15 θα έχει μια κακή συνέχεια στη σχέση του με το αλκοόλ. Αλλά όλοι όσοι είχαν κακή συνέχεια άρχισαν κάπως έτσι. Το αν έχει συνέχεια, αν είναι πρώτο σκαλοπάτι για τα ναρκωτικά, επίσης δεν είναι τόσο σίγουρο, αν και οι περισσότεροι που έχουν καριέρα στα ναρκωτικά μας λένε ότι κάπως έτσι έχουμε αρχίσει, σιγά σιγά δηλαδή. Τώρα, οι γονείς τι θα πρέπει να κάνουν γενικότερα? Οι γονείς είναι καλό να βάζουν όρια και πρώτα απ' όλα στους εαυτούς τους. Ένα απλό παράδειγμα. Εάν η οικογένεια βγει και σε μια ταβέρνα φάει, να περάσει ωραία με φίλους, όλα αυτά. Και αυτός που οδηγάει το αυτοκίνητο πιει λίγο παραπάνω από το επιτρεπτό όριο, που είναι 2 ποτήρια κρασί. Και μετά οδηγεί στο αυτοκίνητο για να μεταφέρει την οικογένεια στο σπίτι. Είναι μια ασφαλής οδήγηση αυτή ή θέτει σε κίνδυνο όλη την οικογένεια? Αν λάβουμε υπόψη μας ότι άλλοι 10 έχουν κάνει το ίδιο και όσοι κυκλοφορούν στο δρόμο το Σάββατο το βράδυ έχουν όλοι πιει. Οπότε είμαστε σε μια ρώσικη ρουλέτα. Υπό την έννοια αυτή θα πρέπει να δείξουμε το καλό παράδειγμα στα παιδιά μας, λέγοντας ότι εγώ δεν πίνω απόψε γιατί θα οδηγήσω. Αυτή είναι η καλύτερη πρόληψη. Έτσι. Να γίνονται οι ίδιοι οι γονείς. Ο μπαμπάς, η μαμά, ένας από τους δύο, δεν θα πιει που θα βγούμε σήμερα αλκοολούχα ποτά, διότι μετά πρέπει να οδηγήσω με ασφάλεια να πάμε στο σπίτι. Αυτό το παιδί, αν το βλέπει μια ζωή και το μαθαίνει, θα του γίνει συνείδηση. Θα του γίνει συνήθεια. Και όταν βγει με την παρέα του, θα πει ποιος δεν θα πιει απόψε για να πάμε σπίτι με ασφάλεια. Πολύ σωστά. Θα ήθελα λίγο πριν κλείσουμε να μας δώσετε και κάποια στοιχεία, διότι υπάρχει μια τηλεφωνική γραμμή που μπορεί να απευθύνεται ο κόσμος για να ζητήσει βοήθεια. Βεβαίως. Στο Ηράκλειο υπάρχουν τα κλαμπ οικογενειών με προβλήματα από το αλκοόλ. Είναι σε διάφορες περιοχές, από την Αλικαρνασσό μέχρι το Γάζι. Όπου συναντιούνται οι οικογένειες αυτές μια φορά την εβδομάδα το βράδυ για μια μισή ώρα περίπου και συζητούν τα προβλήματα που έχουν με το αλκοόλ. Τώρα, μια οικογένεια που έχει ένα έφηβο ο οποίος πίνει μπορεί κάλλιστα να πάρει τηλέφωνο στη γραμμή επικοινωνίας, όπου θα απαντήσει ένας εθελοντής των ΚΟΠΑ, που είναι τα κλάμπ οικογενειών με προβλήματα από το αλκοόλ, και θα τους δώσει τις κατευθυντήριες γραμμές για το τι μπορούν να κάνουν. Μία καλή πρακτική είναι να επισκεφθούν οι γονείς τα κλαμπ, να γίνουν μέλη αυτού του κλαμπ, ώστε να μάθουν μέσα από τις άλλες οικογένειες ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσουν το θέμα.
Γνωρίζουμε επίσης ότι υπάρχει στο Παπαγνή το αλκοολογικό ιατρείο που λειτουργεί κάθε Παρασκευή υπό την διεύθυνση του καθηγητή του κ. Μουζά. Και υπάρχουν επίσης και άλλες δομές οι οποίες μας βοηθάνε στο θέμα αυτό. Αλλά το θέμα του αλκοόλ στην Κρήτη πιστεύω ότι έχει ξεφύγει πάρα πολύ και θα πρέπει σαν κοινωνία να συστρατευτούμε για να κάνουμε κάτι ουσιαστικό. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ σε αυτό το σημείο για τη συζήτηση που είχαμε.